Αγαπητοί μου σοχινοί, εντός Ελλάδος αλλά και σε κάθε άκρο του πλανήτη, από την Αμερική μέχρι την Αυστραλία, όπως κάθε χρόνο έτσι και φέτος στέλνω τις ευχές μου για το νέο έτος το 2024. Εύχομαι σε όλους υγεία, αγάπη, ειρήνη και ευτυχία, στον καθένα ξεχωριστά και ιδιαιτέρως στους ξενιτεμένους. Εύχομαι να καταφέρουν το 2024 να επισκεφτούν την πατρίδα τους, να τους δούμε από κοντά και να ζήσουμε μοναδικές στιγμές στο χωριό μας. Είναι λυπηρό που η νέα γενιά φεύγει από το χωριό και μας ερημώνει. Εμείς οι παλιοί σπήραμε και δεν θυρίζουμε. Όπως εμείς διατηρήσαμε παραδόσεις σε όλο, όπως το Πουλιάζωμανι, το Προστάβανε, το Καρναβάλι, το Παναγύρι και τόσα άλλα έθιμα, αφήνω παρακαταθήκη, δηλαδή βασαέτη όπως λέμε στο ψοχό. Οι νέοι να ακολουθήσουν τα έθιμα και τις παραδόσεις μας, όπως τα κράτησε η δική μας γενιά που σιγά σιγά φεύγει η γενιά μας. Τα τηρούμε με όλο το πρέπος, παρότι ήταν φτωχές εποχές, οι νέοι τώρα τα έχουν όλα, δεν τους λείπει τίποτα. Γι' αυτό και πρέπει να τα συνεχίζουν με μεράκι και αυτοθυσία, για να μείνει ο σοχός μας στην ιστορία ως χωριό με τις μοναδικές παραδόσεις, για να σας χαμαλώνουν από ψηλά οι πρόγονείς σας. Καλή χρονιά, με αγάπη, ευτυχία, Γιώργος Αδαμίδης ο Σόχαλης. Άντε με το καλό παλικάρια μου να τα συνεχίσετε.